Ενρή. Μπρος τα αλήθινα άλματα. Μπρος τα αλήθινα άλματα όλο ένα. Των τυράννων που ρίμος τις σκοπίζουν. Έχει μικρά μεγάλα σαν ανενόχο θα το διαλυγίζουν. Εσύ μονάχα λάβα την ώρα την κεφαλή σου ψώνεις και τα παιδιά σου όπως τα χρόνια που κρυψώνται αρχαία παίρνουν στα δάκρυα που στη σύνορά σου. Και ξάφνω ο κόσμος όλος που τους βρήκε τη συντριβή σου τένει. Χαλιώσουν οι σοφές από ό,τι κάνουν για τη δίκη του δίκη των ασύγκων των Ελλήνων. Όχι έρχεται Ελλάδα, δοξασμένη στα μεσολόγια της μαραθώνες, σύμφωνα με το όνομά σου ήταν και μένα, της ελευθερίας ανάπτυξης της αιώνας. Πατρίδα μας γλυκιά και ευλογημένη, από τους πιο ωραίους θεούς τη λευτεριά σου με το αίμα των παιδιών σου ζυμωμένη. Επιβουλεύτηκε ο εχθρός στο ανέβασμά σου προς την κορυφή της παθητικής ειρήνης. Ήρθε με το στρατό του, διαλελώντας πως δεύτερη θα μείνει. Δεν το μπορείς, τι έτσι μπροστά στη φύση. Οι μικροί σου στρανούς θα γονατίζουν κι είπες, μικρή κι αν είναι η δύναμή μου. Απέραντι είναι η θεϊκή Έλληνα μου, η πρόμαχή μου. Και όρμησαν στη φωνή σου τα παιδιά σου και στη σπίδα τα βουνά με το ατσάλι χάραξαν. Ελλάδα μου, Ελλάδα γιατί για το όνομά σου και την αιωνιότητα και πάλι. Ένα νέο 21. Σαν καινούργιο 21 ξεπροβάλλει το 40 για να δείξει η Ελλάδα πως με αγώνες θα ζει πάντα. Σαν καινούργιο για ελευθεριά παλεύει με γυμνή την ξυφολογιά και με το αίμα γράφει πάντα την απάντηση της σώση. Κι αν τυχαίνεται η Ελλάδα και αν λυγίζει ποτέ δεν πεθαίνει στον δρόμο της τιμής πάντα αρχηγός του κόσμου μένει. Το προγόνα ανεβαστείτε, τσαλένια κορμιά του πολέμου περνώντα τη φρίκη. Τη καρδιά μα τη φλόγα τη φέρουμε μια ω εκεί που μα πρόσμενε η νίκη. Με τη λόγχη χαρά ξαμανδρό στα βουνά, το όνομά μα γαλάζουμε λουλούδι. Θα το πάρει ω τα πέραντα ο θρύλο ξανά στου λαού να το κάνει τραγούδι. Προσταγή στη φυλή μα, σαν όμω βαριά το παλιό να αναστήσουμε θάμου. Να είναι αιώνια σε τούτη τη γη λεπτεριά, κάποιες μοίρες σου ανήσου το τάμα. Μάνα Ελλάδα, δική σου σαν την καρχή, λες ακόμη. Στη σπίνδου μία κόφη, στους λαούς να θυμίζει γεμάτο ψυχή το τρανό που ξεστόμισες όχι. Στο ιστορικό της ημέρας θα αναφερθεί ο δάσκαλος του Δημοτικού Σχολείου, Γιώργος Πάπος.